Γεια σου, παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που είναι τύπου ανθρώπου στα κάλαντα. Ναι, αλλά πρωτού ξεκινήσουμε θα κάνετε ένα like, Ένα subscribe για περισσότερα βιντεάκια στο κανάλι και μπορεί να κάνουμε και part 2. Ναι. Τέλεια, οπότε Και πάμε να ξεκινήσουμε. για 13 likes. Ναι. 13 likes για part 2. Ναι, Και οπότε like. Ξεκινάμε το βίντεο. Ναι. Πάμε σε αυτό το σπίτι για κάλαντα. Ναι. Πάμε. Αχ, πόσες σκάλες έχει. Φαίνεται ένα ωραίο σπίτι. Φίλα. Όντως. Ανοίξτε! Ανοίξτε, ξέρουμε ότι είστε μέσα. Να τα πούμε. Ας το πούμε. Τρίγωνα καλαντά σκορπίσαν παντού. Κάθε σπίτι μια φωλιά του μικρού Χριστού. Hey, τρίγωνα καλαντά μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Hey, τι θα μας δώσετε? Ευχαριστούμε. Μόνο 50 λεπτά. Να το μοιραστείτε. Εντάξει, γεια σας, καλά Χριστούγεννα. Γιατί μας έδωσε μόνο 50 λεπτά, αυτό είναι πολύ άδικο. Έλεος, μόνο σε μένα έδωσε. Θα το μοιραστούμε, δεν πειράζει. Πάμε σε αυτό το σπίτι για κάλαντα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είναι σε ένα τόσο ωραίο σπίτι τα κάλαντα. Ελπίζω να ακούσει. Γεια σας! Να τα πούμε! Να τα πείτε. Τρίγωνα καλάντα μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Hey, τρίγωνα καλάντα, κύκλοι και γραμμές. Δώσε μου χιλιάρικο, αλλιώς θα φας μπουνιές. Ορίστε, περάστε μέσα. Τι να κάνουμε? Εμείς τώρα πρέπει να φύγουμε. Πάρτε τα κλικάκια σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Περάστε μέσα. Πρέπει να πάμε. Πού θέλετε να μας πάτε ακριβώς? Εδώ πέρα το κρεβατάκι, καθίστε να ξαπλώσετε. Εδώ πέρα έχουμε και ρούχα. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε, δικό σας είναι όλο. Μήπως είναι το χαρά με το καλό. Για πόσες μέρες? Για όσες χρειαστεί για εσάς. Αφού μένουμε απέναντι, κυρία μου. Όντως. Τα αυτιά μου και δεν ακούω καλά. Πάμε να φύγουμε. Καλά τι λέει αυτή για Ιούλα. Όντως, πάμε να φύγουμε. Τρέξε. Πρέπει να φύγουμε. Γεια σας, πού είστε καλέ? Καλά, με την πασχόλη. Η φάση ήταν πολύ κρίνηξε αυτή η γιαγιούλα. Πάμε εκεί πέρα στο σπίτι για τα κάλαντα. Ναι, πάμε. Πάμε. Πίσω να ανοίξουνε Ναι. το σπίτι. Αν και βλέπω αυτοκίνητα, μάλλον θα είναι εδώ. Ναι, το αμάξι μας. Γεια σας, ελάτε να μας το πείτε μέσα. Γεια σας. Ξεκλείστε. Τρίγωνα καλάντα μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Hey, τρίγωνα καλάντα, κύκλοι και γραμμές. Δώσε μου χιλιάρικο, αλλιώς θα φας μπονιές. Ελάτε να σας δώσω, παρακαλώ.
Πάμε. Καθίστε εδώ πέρα. Όχι, εμείς πρέπει να φύγουμε. Μόνο για ένα λεπτάκι θα κάτσουμε. Καθίστε κάτω και τα λεφτά μου και θα κεράσουμε τα μας. Ναι, καθίστε. Να, τώρα έχουμε και το ίντερνετ, άμα θέλετε. Δεν θέλουμε το ίντερνετ, ευχαριστούμε. Να, κοιτάξτε, έχει και εδώ πέρα τηλεόραση. Να σας βάλουμε. Δεν θέλουμε, Μπορείτε ευχαριστούμε. πάρτε το κινητό να δείτε ότι χρειάζεται. Θα δούμε λίγο Love K-pop και Vita and Friends. Ναι. Λοιπόν. Δεν διψάω εγώ ούτε πεινάω. Ευχαριστώ πολύ γιατί είναι. Πάρτε τέτοια άμα χρειαστείτε. Ορίστε. Τι είναι αυτά. Γιατί θα χρειαστούμε τις οδοντογλυφίδες. Καλύτερα να πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε, Εμείς θα πρέπει να φύγουμε. Φύγουμε τώρα, γεια σας. Ναι, θα πούμε. Όχι, καλά, καθίστε. Πρέπει να δώσει. Καθίστε, καλά. Πάρτε και τα λεφτά σας. Ευχαριστούμε. Φέρε μου. Πάμε. Τρέχουμε. Μας πήρε τηλέφωνο η μαμά μας, πρέπει να φύγουμε. Θα τους έβλεπε εγώ. Πάμε, τρέχουμε. Γεια σας. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Παιδιά θέλει να μας δείξει το Πάμε. και καλά ότι είναι πλούσια. Όντως. Ναι. Εγώ λέω εδώ να πούμε τα κάλαντα. Ναι. Καλή ιδέα. Ελπίζω να ανοίξει. Τι κάνει. Ναι. Εδώ του ζω. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε. Για τα κάλαντα ήρθαμε να τα πούμε. Να τα πούμε. Κυρία μου. Τι γίνεται. Για τα κάλαντα ήρθαμε να τα πούμε. Να τα πούμε. Τι ήρθε. Να τα πούμε. Κάντε τι Τρίγωνα θέλετε. κάλαντα. Τρίγωνα κάλαντα. Κάντε τι θέλετε, δεν με νοιάζει. Τρίγωνα Κάλαντα μες στη γειτονιά. Θα τα Χριστούγεννάκι πρωτοχρόνια. Τρίγωνα κάλαντα και κλίκε γραμμές. Δώσε μου χιλιάρικο, αλλιώς θα φας μπουνιές. Συγγνώμη. Ναι. Τα είπαμε, να μας Τα λεφτά μας. Ξαναπείτε τα. Χαρτζηλίκιο. Δεν σας άκουγα. Ξαναπείτε τα. Πρέπει να φύγουμε γιατί αποκλείεται Ελάτε να να μας σας ακούσει. δώσω. Πάμε. Έλα μας δεις. Ελάτε να σας δώσω. Ναι. Δώστε μας εδώ. Δώστε μας κάτι. Κάτσε να βρω κάτι. Πάρε μια οντογλυφίδα για να έχετε στο σπίτι. Δεν την κάνω. Τι να την κάνουμε. Πάρε να και φύγουμε. μια καραμελίτσα για το καλό. Όλο το σπίτι θα μας δώσετε. Τι άλλο. Και τελευταίο καλό. Πάρτε και αυτό. Ευχαριστώ. Αλλά δεν ήθελα. Αν δεν θέλετε. Φιλάρια. Όχι αυτό το μαξιλάρι. Το σαλουνιούλα. Εσείς μας δώνετε. Πάρτε. Και αυτό. Ευχαριστούμε. Γεια σας τώρα. Γεια σας. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Αυτό εδώ πέρα είναι. Ωραία, πάμε καλύτερα. Πάμε. Γεια σας. Καλή νύχτα. Καλά Χριστούγεννα. Διπλαράς ο τύπος. Με τα κάλαντα. Σε αυτό το σπίτι πάμε. Ναι, πάμε. Είναι πολύ πλούσια.
Αφού έχουν βάλει και τέτοια. Ναι. Έχουμε είχα πάει και πέρσι με κάτι άλλες φίλες μου. Α, ωραία. Και μου άρεσε 50€. Ωραία. Ελπίζω. Για πάτα. Γεια σας. Εσύ είσαι παιδάκι. Θέλαμε να Θα σας τα πούμε πούμε τα καλά. κάλαντα. Τριγώνα, καλάντα, άμα είστε γειτονιά. Εγώ δεν σχολείο μου φύγετε. Κάτσε να στα πω. Τι είναι αυτό? Για να συμπιστείτε. Σε περίπτωση που λερωθείτε με τόσα γλυκά που σας έχουν δώσει. Γιατί είχα τηλεκάν. Γιατί είχατε λεκάνεις, κυρία μου. Παιδί μου, φυσικά. Εγώ δεν έχω λεπτά. Είμαι 5 χρόνια. Φέρτε μας καμιά καραμέλα που μας δίνετε αυτό. Το. Έλα, Χριστέ μου. Έχει καραφέλες. Θα μου πεις, α, να, φέρεις. Γλυκά. Τι είναι αυτό? Οπαλάκια. Καλέ σήμερα αυτή θα μας δώσει και τη σκούπα. Πάμε να φύγουμε. Να τους πούμε. Γεια σας, γεια σας. Καλά Χριστούγεννα. Τα κάλαντα δεν τα είπαμε. Απλά πήγαμε έτσι για παρέα. Απλά πήγαμε έτσι. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, εδώ είμαστε και τρεις. Καλέ, ποιος είναι, αφού είμαστε και τρεις εδώ. Για να δούμε. Χριστός! Καλά Χριστούγεννα! Καλές γιορτές! Καλές γιορτές!